Πιθανόν να έχετε ακούσει για την έννοια της φλεγμονής, αλλά είναι πολύ πιθανόν να μην καταλαβαίνετε ακριβώς τι είναι. Η φλεγμονή είναι μια φυσιολογική διαδικασία του οργανισμού, η οποία είναι αναγκαία για τη σωστή λειτουργία της άμυνας του οργανισμού και της ανανέωσης των ιστών. Δυστυχώς όμως, μετά από κάποια ηλικία, η φλεγμονή αυξάνεται στο σώμα, κυρίως λόγω της διαδικασίας της γύρανσης των ιστών. Έτσι λοιπόν, όσο περνούν τα χρόνια, η ανάγκη να συμπληρώσουμε τη διατροφή μας με τροφές που ελέγχουν τη διαδικασία της φλεγμονής είναι όλο και πιο αναγκαία. Σήμερα θα σας παρουσιάσω 13 τροφές που βοηθούν τον οργανισμό μας να ρυθμίσει τη φλεγμονή. Βατόμουρα. Τα βατόμουρα είναι πλούσια σε κάποιες φυτοθρεπτικές ουσίες που ονομάζονται ανθοκιανίνες, οι οποίες εκτός του ότι είναι πολύ ισχυρές αντιοξυδωτικές ουσίες, είναι και πάρα πολύ ισχυρές αντιφλεγμονώδεις ουσίες. Επίσης, έχει φανεί σε μελέτες ότι τα βατόμουρα αυξάνουν την παραγωγή των NK κυτάρων, που είναι τα σημαντικότερα κύτταρα για την αντιμετώπιση των ιών και του καρκίνου. Άρα τα βατόμουρα, εκτός του ότι μετριάζουν την απρόσφορη φλεγμονή, ενεργοποιούν το ανοσοποιητικό σύστημα ενάντια στους ιούς και τα καρκινικά κύτταρα. Ψάρια που είναι πλούσια σε ω3. Ανάμεσα στα πολλά ωφέλη που προσφέρουν στην υγεία, τα ψάρια που είναι πλούσια σε ω3 προσφέρουν στον οργανισμό και τη δυνατότητα να μετριάσει την απρόσφορη φλεγμονή. Ο οργανισμός χρησιμοποιεί τα ω3 για να παράγει ισχυρές ουσίες που έχουν ισχυρή αντιφλεγμονώδη δράση. Μάλιστα, σε μια εντυπωσιακή μελέτη είχε φανεί ότι τα άτομα που καταναλώνουν ψάρια που έχουν μεγάλη περιεκτικότητα σε ω3 είδαν μείωση στο CRP, που είναι ένας δείκτης φλεγμονής που είναι τόσο σημαντικός που οι γιατροί τον ζητούν συνέχεια. Αν έχετε κάνει πρόσφατα εξετάσεις, σίγουρα θα τον παρατηρήσετε. Θυμίζω ότι τα ψάρια που είναι πλούσια σε ω3 είναι οι σαρδέλες, ο γάβρος, οι γόπες, ο κολλιός, η πέστροφα και τα σαφρίδια. Μπρόκολο. Όλη η οικογένεια των σταυρανθών περιέχει φυτά που είναι εξαιρετικά χρήσιμα για την υγεία μας και καλό είναι να την συμπεριλάβουμε στην καθημερινή μας διατροφή. Αλλά το μπρόκολο ξεχωρίζει γιατί περιέχει μια μαγική ουσία που ονομάζεται σουλφοραφάνη. Η σουλφοραφάνη, εκτός από ισχυρή αντικαρκινική και αντιοξυδωτική ουσία, είναι επίσης και αντιφλεγμονώδης. Αβοκάντο. Το αβοκάντο περιέχει ένα μεγάλο εύρος αντιφλεγμονωδών ουσιών και αυτό έχει επιβεβαιωθεί στις μελέτες που έχει φανεί ότι η κατανάλωσή του μειώνει τους παράγοντες φλεγμονής CRP και την ιντερλευκίνη 1β. Πράσινο τσάι. Είμαι σίγουρος ότι έχετε ακούσει ξανά και ξανά για τα ωφέλη που έχει το πράσινο τσάι. Σήμερα πιστεύουμε ότι πολλά από αυτά προέρχονται από μια ουσία που ανάμεσα στα άλλα έχει και ισχυρή αντιφλεγμονώδη δράση και ονομάζεται γαλλικός 3 επιγαλλοκατεχιλεστέρας. Αν και συχνά θα την βρείτε με τη σύντμηση της αγγλικής της ονομασίας που είναι EGCG. Πιπεριές. Στο παρελθόν έχω μιλήσει για τα ωφέλη στην υγεία που προσφέρουν οι καυτερές πιπεριές, αλλά καλό είναι να ξέρετε ότι και οι μη καυτερές πιπεριές σε όλα τα χρώματα έχουν πολύ σημαντικά ωφέλη για την υγεία. Μεγάλο μέρος από αυτά προέρχεται από το γεγονός ότι είναι πλούσιες σε αντιφλεγμονώδες ουσίες. Μανιτάρια. Μια πραγματική υπερτροφή που δυστυχώς λείπει από τα περισσότερα σπιτικά στην Ελλάδα είναι τα μανιτάρια. Τα τελευταία 20 χρόνια έχω συνεργαστεί με παραπάνω από 80.000 ασθενείς για τη βελτίωση της διατροφής τους και το σημαντικότερο τρόφιμο που βλέπω να λείπει συνέχεια είναι τα μανιτάρια. Τα μανιτάρια είναι προσιτά, οικονομικά και πάρα πολύ θρεπτικά και ανάμεσα στα πολλά ωφέλη που προσφέρουν στην υγεία έχουν και ισχυρή αντιφλεγμονώδη δράση. Σταφύλια. Σε παλιότερο βίντεο σας είχα πει ότι τα κόκκινα σταφύλια είναι καλύτερα από τα λευκά γιατί έχουν περισσότερες αντιοξυδωτικές, αντιφλεγμονώδεις και αντικαρκινικές ουσίες. Οι πιο καλά μελετημένες από αυτές τις ουσίες ονομάζονται ανθοκιανίνες που, όπως είδαμε νωρίτερα όταν μιλούσαμε για τα βατόμουρα, είναι ισχυρές ουσίες με αντιφλεγμονώδη δράση. Κουρκουμάς. Σε προηγούμενο βίντεο έχω μιλήσει εκτεταμένα για τα ωφέλη του κουρκουμά και έχω εξηγήσει και τρόπους που μπορείτε να το βάλετε στην ζωή σας. Οι μελέτες δείχνουν ότι ο κουρκουμάς είναι πολύ πιο ωφέλιμος από την κουρκουμίνη, που είναι η πιο ισχυρή ουσία που περιέχει ο κουρκουμάς.
και θα τη βρείτε σε πολλά συμπληρώματα διατροφής. Αν όμως θέλετε να βάλετε κουρκουμά στα πιάτα που καταναλώνετε, μην ξεχάσετε να προσθέσετε πάντα και λίγο πιπέρι, γιατί αυξάνει την απορρόφηση των ενεργών ουσιών του κουρκουμά κατά 20 φορές. Ελαιόλαδο. Το ελαιόλαδο είναι ένα από τα σημαντικότερα συστατικά της μεσογειακής διατροφής που σε μελέτες έχει φανεί ξανά και ξανά να είναι μια διατροφή με πολύ ισχυρή αντιφλεγμονώδη δράση που βοηθάει στη μακροβιότητα. Στις μελέτες έχει φανεί ότι το λάδι με την ισχυρότερη αντιφλεγμονώδη δράση είναι το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο και είναι αυτό το οποίο συστήνω να καταναλώνετε αποκλειστικά. Κακάο και μαύρη σοκολάτα. Η μαύρη σοκολάτα αποτελείται κυρίως από κακάο, βούτυρο κακάο και ζάχαρη ή κάποιο άλλο γλυκαντικό. Σε αυτό το μείγμα όλα τα ωφέλη βρίσκονται στο κακάο. Αν θέλετε να μεγιστοποιήσετε τα ωφέλη και να μειώσετε τους κινδύνους, προσπαθήστε να βρείτε σοκολάτες με μεγάλη περιεκτικότητα σε κακάο, δηλαδή πάνω από 70%, γιατί το κακάο είναι αυτό που περιέχει όλες τις αντιφλεγμονώδεις ουσίες που θα βοηθήσουν τον οργανισμό σας να ελέγξει την απρόσφορη φλεγμονή που εμφανίζεται με την αύξηση της ηλικίας. Ντομάτες. Οι ντομάτες είναι μια μαγική τροφή. Τρώγονται ομές, τρώγονται μαγειρεμένες, ταιριάζουν σε πολλά φαγητά και είναι εύκολο να τις τρώει κάποιος καθημερινά. Είναι εξίσου θρεπτικές είτε ομές είτε μαγειρεμένες, ενώ στα 20 χρόνια που ασχολούμαι επαγγελματικά με τη διατροφή, έχω παρατηρήσει ότι αρέσουν σχεδόν σε όλα τα παιδιά. Γι' αυτό πιστεύω ότι οι ντομάτες είναι μια μαγική τροφή. Οι ντομάτες προσφέρουν πολλά καλά για την υγεία μας, ανάμεσα σε αυτά και ουσίες με πολύ ισχυρή αντιφλεγμονώδη δράση. Κεράσια. Είναι πολύ κρίμα που τα κεράσια δεν μπορούμε να τα τρώμε όλο το χρόνο, γιατί είναι πάρα πολύ νόστιμα και πάρα πολύ θρεπτικά. Η φύση όμως μας τα προσφέρει μόνο 2 μήνες το χρόνο και σε αυτούς τους 2 μήνες πρέπει να μονοπολούν τη διατροφή μας και να μην λείπουν από την καθημερινότητά μας. Τα κεράσια προσφέρουν τεράστια ωφέλη για την υγεία και μεγάλο μέρος από αυτά προέρχεται από μια σειρά από ουσίες που χαρακτηρίζονται από πολύ ισχυρή αντιφλεγμονώδη δράση. Αυτές λοιπόν ήταν οι 13 τροφές με εξαιρετικά ισχυρή αντιφλεγμονώδη δράση που αξίζει να προσπαθήσετε να συμπεριλάβετε στην καθημερινή σας διατροφή. Οι περισσότερες είναι σχετικά απλό να μπουν στη διατροφή σας. Ίσως λίγο πιο δύσκολο είναι να μπει ο κουρκουμάς. Αν δεν το έχετε κάνει ήδη, αξίζει να δείτε αυτό το βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου, που σας εξηγώ τρόπους να το βάλετε στη ζωή σας. Αν όμως θέλετε να μάθετε περισσότερα πράγματα για τον κουρκουμά, τότε καλύτερα να πατήσετε το βίντεο που είναι στα αριστερά μου, γιατί εξηγεί αναλυτικά όλα τα ωφέλη του κουρκουμά για να σας πείσει να τον βάλετε στην καθημερινότητά σας. Είτε ως συμπλήρωμα διατροφής, είτε φυσικά στις τροφές. Σας ευχαριστώ πολύ.